Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Φανταστείτε να κυκλοφορείτε στον κόσμο έξω και να λέτε, ξέρεις κάτι, εγώ μπορώ να κάνω θαύματα. Τα θαύματα μου ανήκουν δικαιωματικά. Ή θα σας περάσουν ότι έχετε μια κρίση μεγαλομανίας ή αλαζονίας ή δεν είστε πολύ καλά, ή θα σας πούν, ωραία, κάνε ένα θαύμα, να δούμε λοιπόν. Όμως στην πραγματικότητα το να πει κανείς τα θαύματα μου ανήκουν δικαιωματικά δεν είναι αλαζονικό, εκτός αν το δει το εγώ που θα το χρησιμοποιήσει για να δοξάσει τον εαυτό του και να υπερηφανευτεί. Για τον ορθό νου μέσα μας, τα θαύματα είναι η φυσική μας κατάσταση. Αλλά το ερώτημα είναι, σκεφτείτε για μια στιγμή, πριν σας δείξουμε την πρώτη καρτέλα. Εάν θα θέλατε να συμβεί ένα θαύμα στη ζωή σας, τι θα ζητούσατε από ένα θαύμα? Τώρα ας δούμε την πρώτη καρτέλα. Κάτι θα σας ήρθε στο νου. Τι ζητάς όταν ψάχνεις το θαύμα? Κάτι για το σώμα? Ή ζητήσατε κάτι θεραπεία ή συντροφιά ή για να νιώθετε ασφαλείς? Και το ερώτημα που αμέσως προκύπτει είναι, μπορείς να αναζητήσεις ή έστω να διανοηθείς ένα θαύμα που δεν περιλαμβάνει το σώμα? Το μόνο αληθινό θαύμα είσαι εσύ. Αλλά χρειάζεται ένα θαύμα για να το θυμηθείς και όταν το θυμάσαι, σώζεσαι. Καλώς ορίσατε λοιπόν στο μάθημα 77. Τα θαύματα μου ανήκουν δικαιωματικά. Τα θαύματα σου ανήκουν δικαιωματικά εξαιτίας αυτού που είσαι. Θα λάβεις θαύματα εξαιτίας αυτού που είναι ο Θεός. Και θα προσφέρεις θαύματα επειδή είσαι ένα με το Θεό. Και πάλι πόσο απλή είναι η σωτηρία. Είναι απλώς μια δήλωση της αληθινής σου ταυτότητας. Είναι ακριβώς αυτό που θα γιορτάσουμε σήμερα. Η αξίωσή σου για θαύματα δεν έγκυται στις ψευδαισθήσεις σου για τον εαυτό σου. Δεν βασίζεται σε καμιά από τις μαγικές δυνάμεις που έχεις αποδώσει στον εαυτό σου, ούτε σε κάποιο τελετουργικό που έχεις επινοήσει. Εν υπάρχει στην αλήθεια του ποιος είσαι. Υπονοείται σε αυτό που είναι ο Θεός, ο Πατέρας σου. Εξασφαλίστηκε στη δημιουργία σου και είναι εγγυημένο από τους νόμους του Θεού. Σήμερα θα ζητήσουμε τα θαύματα που είναι το δικαίωμά σου επειδή σου ανήκουν. Σου έχει δοθεί η υπόσχεση της πλήρους απελευθέρωσης από τον κόσμο που έφτιαξες. Σου έχει δοθεί η διαβεβαίωση ότι η βασιλεία του Θεού είναι μέσα σου και δεν μπορεί ποτέ να χαθεί. Δεν ζητάμε τίποτα περισσότερο από ό,τι μας ανήκει αληθινά. Σήμερα όμως θα προσέξουμε επίσης να μην αρκευτούμε σε τίποτα λιγότερο. Μας λέει λοιπόν να ζητάς το μέγιστο γιατί αυτό είσαι. Να ζητάς το θαύμα γιατί αυτό είσαι. Και να μην ζητάς τίποτα λιγότερο. Όχι όμως να το πάρει το εγώ και να το κάνει μεγαλομανία. Γιατί έτσι κι αλλιώς το θαύμα δεν συμφέρει στο εγώ. Επειδή το θαύμα είναι μια αλλαγή αντίληψης της ταυτότητάς μου. Άρα εγώ που το λέω ότι μου ανήκει δικαιωματικά, δηλαδή δικαιωματικά μου ανήκει η αλήθεια θα λέγαμε. Δικαιωματικά μου ανήκουν οι σχέσεις ειρήνης. Δικαιωματικά μου ανήκει ο αληθινός εαυτός και όχι αυτός που έφτιαξα. Ας δούμε λοιπόν πώς η ποίηση το έχει δει αυτό. Ακριβώς αυτό που λένε τα μαθήματα. Πόσο όμορφα. Έρχεται κάποτε μια στιγμή που εκπορθεί τους φράχτες του κόσμου, που τα χτίσματα πέφτουν ή γίνονται φως. Μια στιγμή που είναι όλος ο χρόνος, που ο χώρος φωτίζεται ολόκληρος και είναι παρόντα τόσο κοντά που αγγίζουν τα δάκρυά μας όλα τα θαύματα. Αυτός ο Βρετάκος είναι καταπληκτικός. Είναι εξαιρετικός ποιητής. Τα χτίσματα πέφτουν ή που γίνονται φως. Μια στιγμή που είναι όλος ο χρόνος, που ο χώρος φωτίζεται ολόκληρος και είναι παρόντα. Τόσο κοντά που αγγίζουν τα δάκρυά μας. Κάπως έτσι είναι όταν γίνεται το θαύμα. Υπάρχει αυτή η συγκίνηση. Ακριβώς. Ας δούμε λοιπόν πώς πρακτικά αυτό το πράγμα θα το προσεγγίσουμε. Άρχισε τις μεγαλύτερες περιόδους εξάσκησης λέγοντας με πλήρη αυτοπεποίθηση στον εαυτό σου ότι τα θαύματα σου ανήκουν δικαιωματικά. Καθώς κλείνεις τα μάτια σου, υπενθύμησες στον εαυτό σου ότι ζητάς μόνο ό,τι δικαιωματικά είναι δικό σου.
Υπενθύμησε στον εαυτό σου επίσης ότι τα θαύματα ποτέ δεν αφαιρούνται από κάποιον για να δοθούν σε κάποιον άλλον και ότι ζητώντας τα δικαιώματά σου υποστηρίζεις τα δικαιώματα όλων. Τα θαύματα δεν υπακούν τους νόμους αυτού του κόσμου, απλώς απορρέουν από τους νόμους του Θεού. Μετά από αυτή τη σύντομη εισαγωγική φράση, περίμενε σιωπηλά για τη διαβεβαίωση ότι το αίτημά σου έχει ικανοποιηθεί. Έχεις ζητήσει τη σωτηρία του κόσμου και τη δική σου. Έχεις παρακαλέσει να σου δοθούν τα μέσα με τα οποία θα επιτευχθεί. Δεν μπορεί να μη σου δοθεί διαβεβαίωση γι' αυτό. Δεν ζητάς τίποτα άλλο παρά το θέλημα του Θεού. Όταν το κάνεις αυτό, στην πραγματικότητα δεν ζητάς τίποτα. Δηλώνεις ένα γεγονός που δεν μπορεί να απορριφθεί. Το Άγιο Πνεύμα δεν μπορεί παρά να σε διαβεβαιώσει ότι το αίτημά σου έχει ικανοποιηθεί. Το γεγονός ότι το αποδέχτηκες το βεβαιώνει. Δεν υπάρχει περιθώριο σήμερα για αμφιβολία και αβεβαιότητα. Ρωτάμε μια πραγματική ερώτηση επιτέλους. Η απάντηση είναι μια απλή δήλωση ενός απλού γεγονότος και θα πάρεις τη διαβεβαίωση που ζητάς. Οι πιο σύντομες περίοδοι εξάσκησης θα είναι συχνές και θα είναι επίσης αφιερωμένες στην υπενθύμηση ενός απλού γεγονότος. Σήμερα λέγε συχνά στον εαυτό σου τα εξής. Τα θαύματα μου ανοίγουν δικαιωματικά. Ζήτησέ τα όποτε προκύπτει μια κατάσταση στην οποία απαιτούνται. Θα αναγνωρίσεις αυτές τις καταστάσεις και επειδή δεν βασίζεσαι στον εαυτό σου για το θαύμα, σου έχει δοθεί πλήρως το δικαίωμα να το λάβεις όποτε το ζητάς. Θυμήσου επίσης να μην ικανοποιηθείς με τίποτα λιγότερο από την τέλεια απάντηση. Αν τυχόν μπεις στον πειρασμό, αμέσως πες στον εαυτό σου τα εξής. Δεν θα ανταλλάξω τα θαύματα με τα παράπονα. Θέλω μόνο ό,τι μου ανήκει. Ο Θεός έχει καθιερώσει το θαύμα ως δικαίωμά μου. Ναι. Εάν θέλουμε να κατανοήσουμε λίγο περισσότερο την έννοια του θαύματος, αφού είναι αφιερωμένο αυτό το μάθημα σε αυτό που μου ανήκει δικαιωματικά και βέβαια δεν εννοεί το θαύμα σε σχέση με το σώμα, εννοεί προφανώς κάτι που αφορά το νου, την αφύπνισή μου στο πιο την αφύπνισή μου. Ασχοληθείτε σήμερα με το κεφάλαιο 1 στη θεωρία, που είναι το νόημα των θαυμάτων και οι αρχές των θαυμάτων. Εκεί μέσα στις 50 αρχές των θαυμάτων λέει ακριβώς τι είναι το θαύμα. 50 φορές έχει ορισμούς, ας πούμε, για το θαύμα. 50 αυτές αρχές μιλάνε για τα θαύματα. Και για παράδειγμα, καταρχάς είναι το δικαίωμα του καθενός, αλλά ο εξαγνισμός είναι πρώτος απαραίτητο. Πρώτα πρέπει να καθαρίσει ο νους. Γι' αυτό κάνουν τα πρώτα μαθήματα. Ακριβώς αυτό. Τα πρώτα μαθήματα καθαρίζουν το νου από τις βασικές ψευδαισθήσεις, τα βασικά ψευδή νοήματα που έχουμε, για να έρθουν μετά τα θαύματα. Και είναι φυσικά. Όταν δεν έρχονται, κάτι έχει πάει στραβά. Που σημαίνει υπάρχει μια αντίσταση. Γι' αυτό δεν μου συμβαίνει το θαύμα. Και μας λέει ότι είναι επίσης συνήθειες τα θαύματα. Ότι είναι μια καινούργια συνήθεια, ένας καινούριος τρόπος που γίνεται συνήθεια, να σκέφτομαι διαφορετικά. Και πρέπει να είναι ακούσια. Και δεν πρέπει να είναι κάτω από τον έλεγχο της συνείδησης. Γιατί η συνείδηση είναι το επίπεδο της ερμηνείας, το επίπεδο της αντίληψης. Και εκεί κατοικεί το εγώ. Οπότε θα τα πάρει το εγώ για δική του δόξα. Γι' αυτό λοιπόν συχνά λέει τα θαύματα τα οποία επιλέγονται συνειδητά είναι λάθος καθοδηγούμενα, γιατί καθοδηγούνται από το εγώ. Παρακάτω θα μας πει ότι τα θαύματα βρίσκονται κάτω από την εποπτεία και καθοδήγηση του ίδιου του Ιησού ή του Πνεύματος μέσα μας, που σημαίνει ότι από το μάθημα 77 και έπειτα πρέπει να κατανοήσουμε πλέον ότι χρειαζόμαστε βοήθεια για τα θαύματα. Χρειαζόμαστε βοήθεια για να σκεφτούμε διαφορετικά. Καθώς τα μελετάμε και κάνουμε και αυτές τις παρουσιάσεις στα μαθήματα, αντιλαμβανόμαστε και από τις ερωτήσεις ότι το θέμα της βοήθειας είναι πολύ πίσω στο νου μας. Έχουμε την αίσθηση ότι θα τα κάνουμε μόνοι μας, ότι αν καταλάβουμε τι λένε τα μαθήματα, μόνοι μας θα πάμε προς τη μεριά του θαύματος. Δεν γίνεται. Και σε αυτό χρειαζόμαστε βοήθεια. Για ποιο λόγο? Γιατί έχουμε ξεχάσει. Είναι σαν να έχουμε αμνησία και νομίζουμε ότι θα πάμε μόνοι μας να βρούμε το σπίτι μας. Έχουμε καταλήξει την Αγία Παρασκευή, έχει χιονίσει κιόλας και νομίζουμε ότι θα πάμε μόνοι μας στο σπίτι μας. Δεν γίνεται.
Γιατί δεν βλέπουμε προς τα πού να πάμε καθόλου. Έχουμε βάλει εμπόδια. Το χιόνι που έχει πέσει είναι τα εμπόδια που έχουμε βάλει εμείς. Ενώ στην παρομοίωση που κάνω, όχι το χιόνι που αυτή τη στιγμή έχει πέσει στην Αθήνα. Οπότε χρειαζόμαστε βοηθό. Χρειαζόμαστε οδηγό. Το γεγονός ότι κάνετε αυτά τα μαθήματα σημαίνει ότι κάτι μέσα σας έχει στραφεί προς το θαύμα, έχει κάτι κινηθεί στο ότι είμαι κάτι περισσότερο από ένα υλικό σώμα και αυτό είναι μια απάντηση. Ναι, λέει η Ευγενία, καλημέρα. Δεν πίστευα στα θαύματα γιατί έστρεφα την προσοχή μου στα παράπονα και στις ερμηνείες του εγώ. Ναι, Ευγενία, το κατάλαβες. Και τα παράπονα και οι ερμηνείες του εγώ είναι το χιόνι, είναι τα εμπόδια. Οπότε χρειαζόμαστε κάποιος να μας μιλήσει για αυτά τα εμπόδια, να καταλάβουμε την εμπόδια και να μην τα θέλουμε πια. Εδώ δηλαδή είναι, δεν θέλω πλέον τα εμπόδια που έχω βάλει ανάμεσα σε μένα και στα θαύματα, ανάμεσα σε μένα και στον αληθινό εαυτό μου. Τα βγάζω, θέλω βοήθεια γι' αυτό, για να θυμηθώ. Και το για να θυμηθώ δεν είναι όπως το εννοούμε εμείς ακριβώς, δηλαδή να θυμηθώ θα μου έρθει από κάπου η ανάμνηση, είναι θα μου έρθουν ξανά οι άγιες σκέψεις στο νου μου και καθώς αυτές έρχονται, επαναπροσδιορίζεται η μνήμη. Γιατί η έννοια μνήμη στα θαύματα είναι διαφορετική από αυτή που εμείς κατανοούμε. Ναι, πράγματι. Όταν λέμε εμείς μνήμη, αναφερόμαστε σε κάτι που έχει ήδη συμβεί στο παρελθόν. Να θυμηθώ κάτι που πέρασε. Τα μαθήματα θαυμάτων, όταν μιλούν για μνήμη, είναι να θυμηθώ κάτι που είναι εδώ τώρα και το έχω ξεχάσει. Δηλαδή η σχέση με τον χρόνο είναι τελείως διαφορετική. Ωραία. Υπήρχε ένα σχόλιο. Καλή μας μέρα. Γιατί οι περισσότερες φράσεις έχουν μια και δύο αρνήσεις? Μου κάνει εντύπωση, λέει η Ρόρη. Θα μπορούσε η σημερινή π.χ. να ήταν χωρίς. Ωραία. Και εκεί την άρνηση. Και τι πειράζει που είναι έτσι? Έτσι κι αλλιώς σύμβολα είναι οι λέξεις. Είναι σύμβολα για μας, για την αντίληψή μας. Οι λέξεις είναι σύμβολα άλλων συμβόλων. Είμαστε 3 φορές μακριά από το πραγματικό. Οπότε είτε χωρίς έλεγε είτε δεν, σε μια άλλη γλώσσα μπορεί να έλεγε το χωρίς γιατί δεν υπάρχει το δεν. Μην πιάνεστε από τις λέξεις. Το νόημα το πιάνετε, αυτό έχει σημασία. Επίσης θα έλεγα ότι εδώ ίσως υποκρύπτεται μια διάθεση για αντίσταση. Γιατί έχουμε όταν δεις τον βασιλιά, θα αναρωτηθείς γιατί το μανίκι του δεν στέκεται καλά στον νόμο ή θα μείνεις στο τι έχει μπροστά στο βασιλιά. Γιατί θα ασχοληθώ με το μανίκι που δεν είναι καλά στον νόμο? Θα ασχοληθώ με αυτό. Για να μην δώσω την έμφαση στο βασιλιά. Αρχίζω να προσέχω άλλα πράγματα και έτσι γλυκά το εγώ μας στρέφει αλλού χωρίς να το έχουμε πάρει ήδη συγγνώμη. Έτσι. Έχουμε και μία ερώτηση παλιότερα του Πάνου. Πώς γίνεται ο διαχωρισμός σε σώματα να είναι ψεύτικος? Τα σώματα ψεύτικα και να έχουν το καθένα νου που είναι ενωμένος με τους άλλους νόες. Ερωτηματικό. Και συνεχίζει. Εφόσον τα σώματα δεν υπάρχουν καν, ένας είναι ο νους που φαντάζεται τα 3 δισεκατομμύρια των σωμάτων, τα οποία φυσικά δεν έχουν δικό τους νου. Έτσι λοιπόν ο Πάνος έκανε την ερώτηση και την απάντησε. Πάντως να πούμε 2 λόγια πάνω σε αυτό, ότι όταν κοιμόμαστε μπορούμε μια χαρά να δούμε ένα όνειρο που είναι ο εαυτός μας σε 3 διαφορετικά σώματα. Να είμαστε σε 3 διαφορετικά σημεία. Αλλά αυτός που ονειρεύεται είναι πάντα ένας, εσύ. Ωραία. Ας πάμε λοιπόν στο διαλογισμό, όπου και εδώ υπάρχει ένα σχόλιο σχετικά με αυτόν. Μπορούμε να βάζουμε 2 ή περισσότερα πρόσωπα in μια κατάσταση? Ναι, βεβαίως μπορούμε, Νικολέτα, να βάζουμε. Έχω μια ερώτηση. Από την Θεοδώρα. Ναι. Αναφέρεται ένα παράδειγμα μιας κατάστασης στην οποία να ζητήσουμε ένα θαύμα. Από την οπτική γωνία των μαθημάτων θαυμάτων, το θαύμα είναι το να αφυπνιστεί ο νους μας στην αλήθεια. Άρα είναι θα έλεγαμε, είναι ένα συνεχές αίτημα που πρέπει να έχουμε, να αφυπνιστεί ο νους μας προς το τι αληθινά είμαι. Βέβαια μπορεί να πάρει Μια ειδική μορφή. Ναι. Όπως όταν είμαι ταραγμένη και θέλω να δω τα πράγματα διαφορετικά. Όταν κάτι με ταράσει, όταν φοβάμαι να δω τα πράγματα διαφορετικά. Είναι προτιμότερο να πω πες μου πώς να το δω αυτό, παρά να πω πάρε μου το φόβο. Γιατί? Γιατί όταν λέω βοήθησέ με να το δω διαφορετικά για να μην φοβάμαι, με πάει στην αιτία που προκαλεί το φόβο.
Θέλω λοιπόν να καταλάβω την αιτία για να μην φοβάμαι πια. Γιατί ο φόβος, όταν ζητάμε να μας τον πάρει, είναι ένα αποτέλεσμα. Όταν η αιτία δεν εξαλείφεται, δεν αναιρείται από το νου μας, θα ξαναφοβηθούμε. Και εμείς ευχαριστούμε. Ναι, μπορεί να γίνει και σε αυτή τη ζωή, αλλά να γίνουν θαύματα είναι πολύ εύκολο. Πολύ εύκολο ανά πάσα στιγμή. Ναι. Οποιαδήποτε στιγμή παρετούμε από τα παράπονα και λέω δεν ξέρω, πες μου εσύ τι ακριβώς είναι η πραγματικότητα, ζητώντας το πνεύμα μέσα να με καθοδηγήσει, εκείνη τη στιγμή έχω κάνει χώρο στο θαύμα. Έτσι. Και η Μελίνα που λέει να φύγει η ενοχή, ναι, Μελίνα, για να φύγει η ενοχή πρέπει να φύγει η αιτία της ενοχής. Οπότε ζητάω να καταλάβω πώς δημιουργείται η ενοχή, να την κατανοήσω και μετά να ζητήσω βοήθεια για να δράσει το πνεύμα μέσα μου. Και εγώ να παραμείνω ήσυχη παρακολουθώντας πώς γίνεται αυτή η δράση και εξαλείφεται η ενοχή. Θέλει λοιπόν χρόνο και εξάσκηση. Ερχόμαστε μία μέρα να δώσουμε χρόνο και εξάσκηση στα θαύματα. Μελετήστε την άσκηση αυτή, αυτό το μάθημα, το 77, και ανατρέξτε στο πρώτο κεφάλαιο, αν έχετε το βιβλίο, αλλιώς από την ιστοσελίδα noosfera.gr. Καλημέρα. Χαίρετε.